ένα βίντεο στην Πεντέλη και θα τραβήξω κι άλλα. Δεν είναι ωραία. Έχει και σπίτια από πάνω. Το δάχτυλο. Ναι. Το μέρος του Πεντέλη με τα ωραία σπίτια με τον ωραίο φωτισμό. Μιλάει και ο αδελφός μου πίσω. Ευχαριστώ. Ναι. Από υπάρχει και ένα σπίτι, αυτό πωλείται. Γράφει και τον αριθμό πάνω. Το γράφει εδώ το τηλέφωνο, επειδή πωλείται, ξέρω εγώ. Εδώ υπάρχει ένας κάδος ανακύκλωσης και ένας κανονικός που λέει Δήμος Πεντέλης 2019. Κωνσταντίνο, θα έχεις λίγο από τη μέση, θέλω να τραβήξω. Εδώ είναι το ωραίο τοπίο. Εδώ είναι το χάλια σπίτι. Και εδώ είναι... Καλέ, τέλειο είναι. Και εδώ είναι η οδός Βας Κωνσταντίνου. Και από εκείνη... Βασιλέος Κωνσταντίνου. Βασιλέο και εγώ τι είναι αυτός. Και εδώ είναι ο οδός Βασιλέος Παύλου. Και ρεύτηκε και αδελφός μου. Ναι, εδώ ένα πηγάδι. Και ένα αυτοκίνητο που δεν φαίνεται η ταμπέλα. Υπήρχε και εδώ νομίζω. Θα το δω μετά. Πριν το ανεβάσω. Το ξυρίζω. Εδώ είναι τα τέτοια. Εδώ είναι αδελφός μου που κάτι δείχνει που δεν φαίνεται καν σε κάμερα. Δεν είμαι εγώ το φυτό. Εδώ είναι κάτι βουνά. Αυτό που σας έδειξα πριν. Κοιτάξτε τι ωραίο σπίτι είναι εδώ. Ναι. Και πάμε και πιο πάνω. Πολύ πάνω. Κάτι έλεγα στον πατέρα μου, γι' αυτό ήμουνα πάγωσε για λίγο το τέτοιο. Εδώ είναι μια πατρόνα. Πολύ φωτεινότητα έχει. Ναι. Εδώ είναι ένα τέτοιο. Όσο προχωράμε σας δείχνω. Και ναι, δεν ξέρω γιατί αυτό το παιδάκι ούλιαξε. Ας ελπίσει το παιδάκι. Και εδώ είναι ένα μέρος. Εδώ έχει μια πολύ ωραία πισίνα. Είναι για λίγο κόλλησε και τώρα φάνηκε καλύτερα. Wow. Ναι, γιατί το βάλαμε 0,5. Και τώρα. Κοιτάξτε πόσο ωραίο είναι. Αφήνω από το 0,5. Και αυτό είναι η πισίνα. Τώρα δεν σας δείχνω πολύ μέσα γιατί φοβάμαι για το κινητό. Και από εκεί είναι τα σπίτια. Εδώ είναι το σπίτι αυτόν που μένει εδώ. Εδώ ένας σκύλος.
Δεν φαίνεται. Ναι, δεν θα φαίνεται πολύ καλά στην κάμερα. Έχει καλή ηχομόνωση. Αυτό είναι το μπουφάν του πατέρα μου. Ναι. Εδώ είναι ένα αυτοκίνητο για αυτό το θέμα κάτω. Θα μου φάνει η πινακίδα. Εδώ είναι ένα σπίτι. Εδώ είναι το άλλο το σπίτι που σας έδειχνα πριν. Εδώ είναι ένα ροζ σπίτι. Κοιτάξτε πόσο ωραίο ο Παύλο Χάγε, να το πω. Είναι αυτό. Καταλάβω. Το δέντρο. Ας ελπίσουμε ότι δεν φάνηκε η πινακίδα. Τώρα εδώ. Αλλιώς δεν θα ανεβεί ποτέ το βίντεο. Ναι. Δεν πειράζει. Ένα ΔΕΗ, κάτι, ένα ομικρόν έψιλο. Και ένα σκάδος ανακύκλωσης. Εδώ κάτι σκυλιά γαυγίζουν. Συνηθισμένα πράγματα. Είναι γιατί χρονιαούριζα. Δεν φαίνονται καν. Και εδώ είναι ο υπόλοιπος δρόμος, εδώ. Και τώρα... Κοιτάξτε τι ωραία παπούτσια, ναι. Εντάξει. Φάνηκε η ταμπέλα. Μπράκο. Πειράζει, φάνηκε λίγο ταμπέλα. Εδώ είναι ένα βουνό. Ήξ μου θέλει. Αυτά που σας έχω δείξει πριν. Σας το έδειξα. Κάτι καλώδια εδώ. Μόνο. Κάτι δέντρα. Αυτά. Κάνεις οτοστόπ με τα λουλούδια. Όχι. Εκεί πρέπει κάτι αυτά. Κάτι τέτοιο σε μεγαλύτερη έκδοση. Δηλαδή η ίδια είναι όπως τα άλλα ήταν πιο μακριά. Εκείνο πρέπει να είναι μοναστήρι. Ποιο? Εκείνο το μεγάλο το κτίριο. Εκεί το μεγάλο το κτίριο μάλλον είναι μοναστήρι. Ναι, ναι. Κοιτάξτε πόσο ωραίο πεζοδρόμιο είναι εδώ. Πολύ καλύτερο με στις Αθήνες. Στις Αθήνες είναι πιο μεγάλο και χωρίς φυτά. Τι ήταν αυτό? Εδώ είναι πάλι πισίνα. Ο σκύλος δεν είναι εκεί, έφυγε από εκεί. Έχουν κρατήσει ακόμα μέσα τα Χριστουγεννιάτικα, μάλλον μπορεί και όχι. Εντάξει, δεν σχολιάζω γιατί και εμείς στην Αθήνα ακόμα τα έχουμε με τα Χριστουγεννιάτικα. Το προηγούμενο βίντεο που έκανε ήθελα να φτάσει 10 likes. Αυτό θέλω να φτάσει 17. Θα έλεγα 20 όλα. Ναι, δεν είναι λίγο δύσκολο. Ναι, ναι, τέλος πάντων.
Εδώ είναι ένα άγγελο πράγμα, ναι, εδώ το έχουν κάνει έτσι, δεν ξέρω γιατί. Δυο κουκουνάρια σε ένα κλαδί. Εδώ έχει κι άλλο δρόμο. Πάλι έχει εδώ. Και άλλο τέτοιο. Κρούεται εδώ και κάνει αυτό. Θα πάει και εκεί. Και εδώ. Από εκεί πάει εκεί. Και εδώ. Μετά πάει και εδώ. Εδώ πάει έτσι. Και κάπου εδώ σταματάει και γίνεται αυτό. Εδώ είναι τράδρομο για κάποιο λόγο. Έχει ένα δέντρο. Και εδώ ο αδελφός μου τρελάθηκε. Τρέχει, θέλω να τρέξω, αλλά δεν μπορεί το κινητό. Ένα τέτοιο. Και ο αδελφός μου είναι κάπου εκεί. Αυτό το πράγμα. Κάτι εκεί, ναι. Και αυτό έχει ένα αυτοκίνητο εκεί. Και αυτό ήταν το βίντεο. Θα δείξω κι άλλα εδώ στην Πεντέλη. Ναι, γεια σας, like και subscribe.